Τον Κωνσταντίνο και στη Νίκη, οι οποίοι έχουν κάνει τον πλανήτη σπίτι τους και τριγυρνάνε από εδώ και τριγυρνάνε από εκεί. Τα τελευταία 3,5 χρόνια έχουμε αλλάξει 250 σπίτια σε 15 χώρες. Και παραπάνω. Όλο αυτό ξεκίνησε στην Βραζιλία. Ο Κωνσταντίνος δούλευε στο Βρετανικό σχολείο, αλλά κατά τη διάρκεια των διακοπών εμείς ταξιδεύαμε, παίρναμε το αεροπλάνο, πηγαίναμε σε άλλη πολιτεία της χώρας και εκεί ξεκίνησε το πάθος μας για τα ταξίδια. Είμαι καθηγητής μαθηματικών και παράλληλα βοηθάω την Νίκη με το content creation που είναι το δικό της επάγγελμα. Σας παρακολουθώ πάρα πολλά χρόνια. Ξέρω λίγο και την ιστορία σας κτλ. Είδα όμως ότι κάνατε και πολλά επικίνδυνα. Της Νίκης της αρέσουν εννοείται οι βουτιές, σε παγωμένα νερά, σε θάλασσες περίεργες κτλ. Για πόσο καιρό σκέφτεστε ακόμα να είστε έτσι χωρίς βάση, χωρίς μια μόνιμη βάση? Ας πούμε, έχετε νιώσει ποτέ... Για πάντα! Ακούγεται τρελό, αλλά δεν σχεδιάζουμε να σταματήσουμε αυτόν τον τρόπο ζωής. Πολλοί νομίζουν ότι είναι αφύσικος ο τρόπος ζωής αυτός, αλλά να μην ξεχνάμε ότι είναι ο τρόπος ζωής με τον οποίο ξεκίνησε η ανθρωπότητα. Ξεκινήσαμε έτσι. Τώρα έχει μερικές χιλιάδες χρόνια μόνο. Το τελευταίο πολύ μικρό ποσοστό της ιστορίας της ανθρωπότητας που έχουμε μείνει κυριολεκτικά στάσιμοι σε ένα μέρος, χάρη στην έκρηξη της γεωργίας, της κτηνοτροφίας κλπ. Αλλά τώρα, από ό,τι φαίνεται, η έκρηξη της ανάπτυξης της τεχνολογίας μας επαναφέρνει στην αρχική μας κατάσταση. Μπορούμε πλέον να ταξιδεύουμε μόνιμα και να εργαζόμαστε διαδικτυακά. Υπάρχουν περίπου 40 εκατομμύρια ψηφιακοί ομάδες στον κόσμο. Αυξανόμαστε με ραγδαίο ρυθμό. Πιθανώς θα έχουμε φτάσει τα 90 εκατομμύρια σύντομα. Έτσι, μείνετε συντονισμένοι. Κάτι που φαίνεται λίγο ιδιαίτερο αυτή τη στιγμή μπορεί να γίνει μια καθημερινότητα πολύ σύντομα. Υπάρχει κάτι καλύτερο. Χάθηκε η σύνδεση. Θα τους έχουμε ξανά. Είναι υπέροχοι εντωμεταξύ και μας δείχνουν και τι τρώνε, τι πίνουνε, πώς περνάνε τη μέρα τους. Ναι. Εγώ θα πω ότι η Νίκη είναι λίγο πιο τολμηρή πάντως στα βίντεο. Και ο Κωνσταντίνος. Και ο Κωνσταντίνος είναι η αλήθεια. Παιδιά, η αλήθεια είναι ότι το ζείτε όπως το θέλετε εσείς και μια χαρά. Είχατε έρθει και στην Κύπρο, δεν είναι? Ναι, επισκεφτήκαμε την Κύπρο πριν από μερικά 2 χρόνια. Κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού και περάσαμε υπέροχα. Περάσαμε υπέροχα. Είχαμε και την ευκαιρία κανονικά να μας ξεναγήσει η Σάνθη Χίζα. Η φίλη μας. Η φίλη μας, η οποία χάρη στα social media τη γνωρίσαμε, μας έστειλε μήνυμα, μας ξενάγησε στην Κύπρο. Μπορέσαμε να κάνουμε και μια συγκινητική επίσκεψη στα κατεχόμενα, στην κατεχόμενη Κερίνια. Μπορέσαμε και με τον πατέρα της, τον κύριο Άκη Σκίζα, να μπορέσουμε να επισκεφθούμε και το παλιό του σπίτι. Ήταν ένα ταξίδι στην ιστορία, δεν ήρθαμε να κάνουμε μόνο τουρισμό, είχαμε και τη δυνατότητα να μαγνητοσκοπήσουμε και ένα βίντεο κλιπ που ονομάζεται το τραγούδι της Χρυσάνθης «Τζερίνια μου για σένα». Ελπίζουμε που να πάει πολύ καλύτερα και η Κύπρος στο μέλλον. Είχαμε την ευκαιρία να κάνουμε αυτή τη σύνδεση. Τους αδερφούς μας στην Κύπρο. Χαιρόμαστε πολύ που έχουμε και πολλή στήριξη από την Κύπρο καθημερινά στα social media, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και έχουμε μια νοσταλγία. Θέλουμε να επιστρέψουμε σίγουρα. Έχετε και καταπληκτική θάλασσα, να το πούμε αυτό. Δεν έχουμε όσα θα θέλαμε. Αλλά ποτέ δεν βλέπουμε όσα θέλουμε. Αυτό είναι το πρόβλημά μας. Παιδιά, να ρωτήσω. Ποτέ δεν υπάρχει χρόνος για να τα δούμε όλα. Αν γίνω αδιάκριτος, να με σταματήσετε. Έτσι, εγώ θέλω να ρωτήσω. Επειδή είστε ένα ζευγάρι πολλά χρόνια, μπορεί να σκέφτεστε για ένα παιδάκι. Φαντάζομαι, ίσως κάποια στιγμή. Υπάρχει αυτή η σκέψη? Και αν υπάρχει, έχετε σκοπό να το συνεχίσετε ακόμα και με ένα παιδί, με 2 παιδιά ή με 3 παιδιά? Και με 1000. Απολύτως, να ξέρετε, όλα αυτά έχουν λυθεί. Έχουν λυθεί όλα αυτά τα προβλήματα. Για να καταλάβετε, σας δίνω μια πολύ απλή εικόνα. Μπορεί κάποιος να είναι φορολογικός κάτοικος Παραγουάης πληρώνοντας 0% φόρο, με εταιρεία στο Wyoming που πληρώνει 0% φόρο, να επιτρέπεται νόμιμα τα παιδιά του να φοιτούν διαδικτυακά σε σχολείο το οποίο βρίσκεται στην Αγγλία, να αποφοιτήσει το παιδί νωρίς εφόσον το επιθυμεί και έχει τις δυνατότητες να τελειώσει στα 13, 14, 15 χρονών το σχολείο, να μπει στο πανεπιστήμιο. Όλα αυτά ψηφιακά, όλα διαδικτυακά, με διαδικτυακή μάθηση βρετανικής πιστοποίησης, για παράδειγμα, εφόσον το επιθυμεί. Και όλα αυτά ακούγονται σαν εξωγήινα, ενώ υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι τα κάνουν κανονικά. Εμείς τα σχεδιάζουμε, είναι όλα αυτά δρομολογημένα. Δεν είναι επιπόλαια η κίνησή μας, είναι όλοι μεθοδικοί, καλά σχεδιασμένοι και όποιος θέλει να μάθει περισσότερα μπορεί να μπει στα social media να μας κάνει μια ερώτηση, γιατί θεωρούμε ότι υπάρχει πολλή παραπληροφόρηση. Να ξέρετε επίσης ότι το κόστος ζωής αυτό μπορεί να είναι πολύ χαμηλό, γιατί πολλοί νομίζουν ότι πρέπει να είσαι εκατομμυριούχος για να κάνεις τον τρόπο ζωής μας. Εμείς τα τελευταία χρόνια ξοδεύουμε 1.150 ευρώ το άτομο το μήνα κατά μέσο όρο. Και αυτό συμπεριλαμβάνει αεροπορικά, ρούχα, φαγητά, διαμονές.
Όλα μέσα. Καλά, πού Μεταφορικά, μένετε, ρε τα παιδιά? Και όλα αυτά αλλάζουν τα σπίτια ανά 4 μέρες. Ναι. Ανά Και άμα 4. ήμασταν στην Ασία θα πληρώναμε πολύ λιγότερα. Περιμένετε, πόσα είναι τα υπάρχοντά σας, δηλαδή αυτά που παίρνετε μαζί σας πάντα? Γιατί για να Η αλλάζετε σπίτι. βαλίτσα μας. Αυτά είναι. Ναι, γιατί για να αλλάζετε σπίτι κάθε 4 Δεν μέρες. έχουμε πολλά πράγματα. Δεν αγοράζουμε πότε πράγματα. Η δυσκολία αυτού του τρόπου ζωής είναι να παραμείνεις λιτός. Βέβαια, από την άλλη, είναι δυσκολία να μην παραμείνεις λιτός, γιατί αν αρχίσεις να ψωνίζεις πράγματα, μετά πρέπει να τα κουβαλάς στην πλάτη σου. Οπότε αρχίσεις να το σκέφτεσαι. Είναι λίγο στρατηγική η σημασία μετά του τι παίρνεις μαζί σου και τι αφήνεις. Οπότε επιλέγουμε πράγματα που ζυγίζουν λιγότερο, εμπειρίες, αναμνήσεις, ευχάριστες στιγμές. Αφήνουμε όλα τα αντικείμενα εκεί που πρέπει να μείνουν. Μια φορά μας λένε θέλετε αυτό το δωράκι και εμείς είμαστε όχι σας παρακαλούμε, μην μας το Ναι. δώσετε. Θέλουμε, ειλικρινά. Μια αγκαλιά και τα Το φιλιά σας. καλύτερο δώρο είναι Αναζητάτε. ένα βήμα, δεν ξέρω, κάτι τέτοιο που να μην το κουβαλάμε μαζί μας. Αναζητάτε καμιά φορά την άνεση του σπιτιού, ρε παιδί μου, ενώ το να αράξεις τον καναπέ σου, να δεις κάτι που θέλεις, που δεν το έχετε αυτό. Ας πούμε, πολλές φορές αναγκαζόμαστε να αλλάξουμε διαμονή πάρα πολύ γρήγορα, ανά μέρα, και εκεί είναι που τα παίζουμε. Εγώ Εκεί τα δηλαδή παίζουμε. τουλάχιστον είμαι πολύ κουρασμένη, λέω δεν αντέχω άλλο, πρέπει να μείνουμε για μία εβδομάδα, γιατί η μία εβδομάδα είναι καλός χρόνος για μας. Καμιά φορά μένουμε για 2 εβδομάδες και το θεωρούμε διακοπές. Έτσι, Μόνο καταλάβετε. κάτι. Αλλά να πούμε την αλήθεια ότι αυτό συμβαίνει μόνο και μόνο επειδή παίζουμε λίγο με τα όρια μας. Για εμάς, να αλλάζουμε σπίτι ανά εβδομάδα είναι εντάξει, είναι μια χαρά. Το πρόβλημα είναι όταν αλλάζουμε ανά μέρα, 2 μέρες, 3 μέρες. Για άλλους αυτό πιθανώς να είναι ένας μήνας, 3 εβδομάδες. Καθένας πρέπει να βρει τα όρια του. Εμείς κουραζόμαστε μετά τις 2 εβδομάδες. Να σας πω με 100% ειλικρίνεια, άμα μείνουμε σε ένα μέρος για πάνω από 2 εβδομάδες, αρχίζουμε να αισθανόμαστε ένα αίσθημα ρουτίνας. Ότι βλέπουμε το ίδιο μέρος ξανά, ότι κάνουμε το ίδιο πράγμα ξανά. Μας λείπει η αδρεναλίνη του να βγούμε, ρε παιδί μου, το απόγευμα από το σπίτι για μια βόλτα να πάμε στο σούπερ μάρκετ και να είναι όλα καινούρια. Αυτό είναι μοναδικό, σε ξυπνάει, σου θυμίζει τι σημαίνει να είσαι πραγματικά ζωντανός και να μην περιμένεις να δεις τα ίδια και τα ίδια ξανά και ξανά. Αλλάζουν τα σκηνικά διαρκώς. Να φανταστείτε τα προβλήματά μας είναι ότι δεν ξέρουμε καν πού να πετάξουμε τα σκουπίδια κάθε μέρα. Πρέπει να βρούμε πώς το κάνουν σε κάθε μέρος. Αν πίνετε το νερό της βρύσης. Δηλαδή κάποια πράγματα που θεωρείς αυτονόητα όταν ζεις στο σπίτι σου, αρχίζουν και αλλάζουν ριζικά όταν ζεις κάπου σε ένα νέο μέρος που μόλις έχεις επισκεφθεί και αυτό σε κρατάει ξύπνιο. Πλυντήριο δεν έχουμε, όχι πια. Τον πλυντήριο ρούχων πρέπει να βρίσκουμε κάθε φορά νέους τρόπους για να πλύνουμε τα ρούχα μας. Θα έχει, δεν θα έχει πλυντήριο. Ξυπνάμε μέσα στη μέση της νύχτας και δεν ξέρουμε πού βρίσκεται η τουαλέτα. Που τουλάχιστον στους τοίχους. Υπάρχουν διάφορα προβλήματα. Το να φτιάχνεις κάθε εβδομάδα τη βαλίτσα σου είναι κουραστικό. Αλλά δεν καθαρίζουμε το σπίτι. Κάθε πόσο βλέπετε τους δικούς σας? Με κλήσεις τους μιλάμε κάθε εβδομάδα. Ναι, να πούμε βέβαια ότι είμαστε και λίγο international. Ξέρετε, λίγο βοήθησε και η κρίση στην Ελλάδα σε αυτό. Η δική μου οικογένεια, για να καταλάβετε, για να δω εγώ τους δικούς μου, θα πρέπει να πηγαίνω από την Ολλανδία, στην Αγγλία, στη Σκωτία, στην Ελλάδα. Δηλαδή, εκ των πραγμάτων, ο νομαδικός τρόπος ζωής είναι ο μόνος τρόπος ζωής που θα μου επιτρέπει να μπορώ να πηγαίνω διαρκώς, να επισκέπτομαι όλα τα μέλη της οικογένειάς μου εκεί που ζει ο καθένας. Σοφία, Τους βλέπουμε κυρίως από κοντά όταν βρισκόμαστε στην Ευρώπη το καλοκαίρι που γυρνάμε κάθε χρόνο και περνάμε κάποιους μήνες εκεί. Ναι. Να σας ρωτήσω κάτι. Είχατε πάρει υπηκότητα από μια χώρα τώρα πρόσφατα? Στην Παραγουάη. Γίναμε φορολογικοί κάτοικοι Παραγουάης, αλλά χωρίς να έχουμε πάρει υπηκότητα αυτής. Είναι μια διαδικασία πάρα πολύ απλή. Μπορεί οποιοδήποτε να την ολοκληρώσει. Μπορεί να μας στείλει και ένα μήνυμα. Να έχουμε ετοιμάσει και βίντεο στο οποίο εξηγούμε τη διαδικασία. Εφόσον κάποιος το επιθυμεί, η Παραγουάη είναι ανοιχτή. Υποδέχεται όποιον θέλει με ένα επιστοποιητικό γέννησης και ένα πιστοποιητικό ποινικού μητρώου να εγκατασταθεί εκεί τουλάχιστον στα χαρτιά. Γιατί πρακτικά μιλώντας, απαιτεί μόνο να επισκέπτεσαι τη χώρα μία φορά στα 2 χρόνια, 3 χρόνια και θεωρείσαι κάτοικος Παραγουάης, παίρνεις ταυτότητα. Δεν παίρνεις υπηκότητα, αλλά σε κάθε περίπτωση σε εξυπηρετεί με ακριβώς τον ίδιο τρόπο και η ταυτότητα Παραγουάης. Είμαστε λοιπόν κάτοικοι Παραγουάης. Τέλειο. Καλά, πώς έχει έσοδα η χώρα, ενώ άμα δεν υπάρχουν οι φόροι και αυτά, ενώ. Φέρνουν τα λεφτά τους και ξέρω εγώ. Ναι. Τους Μεγάλη αρκεί να δουλειά. πηγαίνεις Υπάρχουν μια πολλοί φορά τρόποι, το χρόνο. ξέρετε, καμιά φορά νομίζουμε ότι υπάρχει μόνο ένας τρόπος να βγάλουμε χρήματα, αλλά υπάρχουν πολλοί, αρκεί να ανοίξουμε το μυαλό μας και να καταλάβουμε ότι η επένδυση αυτού του κεφαλαίου που ξαφνικά εμφανίστηκε στην Παραγουάη από το πουθενά και αρχίσαν όλοι να προσλαμβάνουν δικηγόρους, να αγοράζουν σπίτια, να ψωνίζουν, να ζουν εκεί, να εγκαθίστανται, έφερε μια ένεση ανάπτυξη στη χώρα της Παραγουάης. Και φυσικά θα ακολουθήσουν, εκτιμώ, και άλλες χώρες κινούμενες με αυτόν τον τρόπο. Βέβαια δεν είναι κάτι καινούριο, δεν αποτελεί καινοτομία. Άμα Ναι, κοιτάξουμε έχουμε για ακούσει παράδειγμα τη διάφορα Μέση σημεία. Ανατολή, Ντουμπάι, Κατάρ κλπ.
και εκεί οι άνθρωποι πληρώνουν 0% Ναι, φόρο. έχουμε ακούσει Υπέροχο. διάφορες Στην ιστορίες και Παραγουάη, αδέρφια, στην καταστάσεις. Παραγουάη. Και τώρα Βραζιλία και μετά. Ναι, μετά τι Καιρό έχει? είστε Βραζιλία εντωμεταξύ. Τώρα βρισκόμαστε Βραζιλία. Μετά Ναι, θα ναι. συνεχίσουμε να γυρνάμε. Θα περάσουμε λίγο από την Παραγουάη, από το νέο μας σπίτι, Ναι. να δούμε τους φίλους μας, να κάνουμε κάποιες διαδικασίες εκεί και κατά βάση πιθανότητα θα επιστρέψουμε στην Ευρώπη για το καλοκαίρι της Ευρώπης. Και αυτή τη στιγμή εντωμεταξύ, για να καταλάβετε τις αλλαγές που λέμε που μας ενθουσιάζουν, έχει αρχίσει να ψυχαλίζει. Ακόμα δεν έχει ανοίξει έτσι, δεν έχει δώσει μπόρα. Σε λίγο όμως εκτιμώ ότι θα χρειαστούμε κουπί και βάρκα για να φύγουμε από Α, αυτό το παιδιά, οχυρό. στο- Μας αρέσει πολύ αυτό. Να σας δείξουμε και το οχυρό. Είναι αυτό εδώ. Χτίστηκε από τους Πορτογάλους το 1616. Και βρισκόμαστε μπροστά από την μεγαλύτερη αγορά της Λατινικής Αμερικής που λέγεται Mercado do Peso. Εκείνη εκεί έχει πάρα πολλά προϊόντα. Εδώ έρχονται άνθρωποι, μεταφέρουν τα προϊόντα τους μέσω του ποταμού. Έχει ασαΐ, ένα αυτοφιές φυτό του Αμαζονίου. Που το Φτιάχνουν εξάγουν σε υλικά όλον τον αυτό κόσμο φυτό. και το τρώμε, Έχει βέβαια, πολύ και νόστιμο εδώ στην φυτά Ευρώπη. γενικότερα εδώ η περιοχή. Το κάει. Και τώρα ετοιμάζεται ναι, να το μας σάει. ρίξει μια πολύ ωραία μπόρα. Μπράβο, παιδιά, να σας ρωτήσω και κάτι άλλο που το ξέχασα μέχρι να σας ρωτήσω. Δηλαδή, Ναι. γιατί όλα τα σκέφτομαι μαζί, ενώ είναι πραγματικά μου έρχεται. Συναρπαστικό. Ναι, είναι πολύ. Σε ενθουσιάζει όλο αυτό. Μας είπατε ότι είστε κάπου εκεί κοντά στον Αμαζόνιο. Μπήκατε μέσα, θα μπείτε, γιατί ξέρουμε εκεί ότι δεν είναι. Ενώ είναι επικίνδυνη. Είναι επικίνδυνη περιοχή, δεν είναι τύπου πάμε βόλτα στο ποτάμι. Βρέχει πολύ. Θα κάνουμε μια μικρή μετακόμιση μόνο και θα συνεχίσουμε χωρίς πρόβλημα. Για να σας δείξουμε Τέλειο. πώς προσαρμοζόμαστε στις συνθήκες διαρκώς. Το σημαντικό είναι να μην το βάζεις κάτω και να είσαι έτοιμος, να έχεις μια λύση, ένα plan B. Αυτή τη στιγμή τρέχουμε να βγούμε στο υπόστεγο του οχυρού, το οποίο θα μας σώσει. Έχουμε μπει στον Αμαζόνιο στο παρελθόν και έχουμε αναρτήσει κάποια βίντεο. Να το, τα καταφέραμε. Καμιά φορά πνιγόμαστε σε μια κουταλιά νερό και απλώς δεν βλέπουμε ότι η λύση είναι μπροστά μας. Έχουμε μπει στον Αμαζόνιο από διαφορετική πόλη του Αμαζονίου, ονομάζεται Μανάους. Είναι μέσα στον Αμαζόνιο κυριολεκτικά, ενώ εδώ που βρισκόμαστε στην πόλη Μπελέμ, είμαστε λίγο πιο έξω. Είναι επικίνδυνο τόσο πολύ όσο ακούμε και όσο το έχουμε στο μυαλό μας όταν ακούμε Αμαζόνιος? Καθόλου. Καθόλου. Εμείς κοιμηθήκαμε με ώρες μέσα στη ζούγκλα, με ώρες, δεν υπήρχαν κουνούπια. Πάθαμε την πλάκα μας. Λέμε πού θα μας τσιμπήσουν τα φίδια, τίποτα. Δεν είδαμε κάτι επικίνδυνο. Μάλιστα πήγαμε και ψαρέψαμε πυράγχας. Ήταν να πάμε να δούμε τους κροκόδιλους, τους αλιγάτορες, αλλά τελικά κοιμήθηκε ο οδηγός μας και δεν μας πήγε. Αλλά κανονικά συμπεριλαμβάνεται στο tour που πραγματοποιήσαμε. Και γενικότερα είναι κάτι το οποίο πραγματοποιούν χιλιάδες τουρίστες καθημερινά με ασφάλεια. Εν τω μεταξύ, να πούμε ότι πραγματικά το πιο επικίνδυνο πράγμα που μπορεί να σας συμβεί εδώ πέρα είναι να έρθετε και να μην θέλετε να φύγετε. Αυτό είναι που έχουμε βιώσει εμείς. Αυτό είναι που μας φέρνει πίσω στη Λατινική Αμερική. Βέβαια, σε συνδυασμό με πολλά τεχνικά ζητήματα που αφορούν τη δουλειά μου κυρίως, τη διαφορά ώρας με την Αγγλία, γιατί εδώ εργάζομαι πρωί και μεσημέρι αντί για να εργάζομαι απόγευμα και βράδυ στην Αγγλία. Και ταυτόχρονα η γλώσσα, γιατί μιλάμε ισπανικά και πορτογαλικά και γαλλικά και μπορούμε με μία γλώσσα ή άντε δύο να επισκεφτούμε δεκάδες χώρες εδώ πέρα, κάτι πολύ πρακτικό. Φυσικά και ο καιρός που μας αρέσει. Βέβαια δεν μπορώ να πω ότι αυτή η μπόρα που έριξε πίσω μας είναι το ιδανικό μου, ας πούμε, το στοιχείο μου, αλλά γενικά μιλώντας έχει ζέστη και αυτή τη στιγμή καταλαβαίνετε ότι παρόλο που βρέχει, έχει περίπου 30 βαθμούς Κελσίου. Ναι. Έτσι θα δροσιστούμε λίγο, θα στεγνώσουμε μετά και όλα θα πάνε Παιδιά, καλά. το φαγητό, Είχαμε καεί από τον ήλιο. το φαγητό, γιατί ξέρουμε ότι σε κάποιες Μας αρέσει χώρες, πάρα πολύ. ας πούμε εγώ όταν πήγα στην Κένια, δεν μπορούσα να φάω τίποτα από όλα αυτά τα οποία υπήρχαν εκεί. Κάποια στιγμή κατάλαβα ότι χωρίς φαγητό δεν μπορούσε να βγει και ξεκίνησα να τρώω λίγο ρύζι. Ξέρουμε ότι όπως στην Αφρική υπάρχουν πάρα πολλές άλλες χώρες που δεν μπορείς να φας ούτε τα φρούτα τα οποία έχουν πλύνει με το δικό τους το νερό, ούτε να βουρτσίζεις δόντια με το δικό τους το νερό και όλα αυτά. Την έχετε πατήσει αρκετές φορές μέχρι να προσαρμοστείτε? Όχι ιδιαίτερα, όχι. Το έχουμε ακούσει αυτό από πολλούς ανθρώπους ότι συναντήσαν προβλήματα στα ταξίδια τους. Αλλά να ξέρετε ότι στη Λατινική Αμερική, τουλάχιστον στις χώρες που έχουμε επισκεφτεί μέχρι τώρα, γενικά δεν υπάρχει πρόβλημα. Εμείς τρώμε καθημερινά έξω. Δεν είναι κάτι που κάνουμε δηλαδή που και που. Βγαίνουμε έξω και τρώμε κάθε μέρα σε μέρη που σερβίρουν σε μπουφέ. Έχουν εστιατόρια μπουφέ εδώ στην Βραζιλία, συνηθίζεται. Σερβίρεστε εσείς οι ίδιοι στο πιάτο σας ό,τι θέλετε ακριβώς από όλες τις επιλογές που υπάρχουν. Είναι εξαιρετικό το φαγητό, είναι πολύ υψηλής ποιότητας. Και μπορεί να μας έχουν τύχει ένα-δύο περιστατικά, αλλά δεν μπορώ να πω ότι ήταν πολλά. Δηλαδή, συνολικά έχουμε ταξιδέψει εδώ τις χώρες και μας έχουν τύχει περίπου 2 ή 3 περιστατικά από εδώ και από εκεί, που δεν ξέρουμε καν, για να είμαστε ειλικρινείς, αν ήταν το φαγητό, αν ήταν κάποιος που είχε πιάσει κάτι και το είχαμε βάλει μετά κατά λάθος με το χέρι μας στο στόμα μας. Γενικά είναι πολύ ασφαλές. Να μην έχετε το άγχος δηλαδή
που πολλοί προσπαθούν να δημιουργήσουν, να καλλιεργήσουν. Σας λέμε την προσωπική μας εμπειρία και δεν έχουμε κανένα λόγο να σας πούμε ψέματα. Όποτε μας τυχαίνει πρόβλημα, το λέμε και σε βίντεο. Να τολμήσω να ρωτήσω το πιο παράξενο πράγμα που έχετε δοκιμάσει στο κομμάτι της διατροφής. Ο Κωνσταντίνος το έχει δοκιμάσει, ήταν ένα πουλίκι. Ήμασταν στο Εκουαδόρ, πραγματοποιούσαμε ένα tour και εμφανίζεται ένας γηγενής με ένα σκουλίκι, το καρφώνει με ένα ξύλο, το βάζει στη φωτιά, το καίει, το τρώει ο Κωνσταντίνος και τι είπε? Μοιάζει με χοιρινό. Έμοιαζε με χοιρινό. Λέγεται τσοντακούρου. Κάποιοι το τρώνε ζωντανό γιατί από ό,τι φαίνεται καθαρίζει τις ηχμορές. Στη δική μου περίπτωση ο άνθρωπος το έψησε και ειλικρινά θα έλεγα ότι ήταν σαν πανσετούλα λίγο λιπαρή. Ήταν νόστιμο, στην αρχή αηδίασα μετά νιώσα ήδη για την ερώτηση. Αλλά τελικά... Εντάξει, τουλάχιστον το ψήσα. Εγώ δεν μπορώ, είμαι vegan και δεν τρώω ούτε σκουλίκια, ούτε τίποτα σε κρέας. Ζωικό. Άρα εγώ είμαι λίγο πιο απλή, ας πούμε, και δεν δοκιμάζω περίεργα πράγματα. Ναι. Αλλά έχει πάρα πολλά φρούτα. Ας πούμε, εδώ στην Βραζιλία έχει εκατοντάδες Πρέπει φρούτα. να έχει περίπου 3.000 φρούτα στην Βραζιλία, ενώ στην Ελλάδα, για παράδειγμα, πρέπει να έχουμε γύρω στα 150 κάπου εκεί για να καταλάβετε. Και καμιά φορά μας ρωτάνε τι γεύση έχει ρε παιδιά αυτό το φρούτο. Τι να σας πω, έχει γεύση του κουασού. Τώρα να σας εξηγήσω τι γεύση έχει ένα από τα χιλιάδες φρούτα που δεν έχουμε φάει. Πρέπει να το πάτε για να το καταλάβετε. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία. Παιδιά, σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί μας. Περάσαμε υπέροχα. Ειλικρινά το χαρήκαμε πάρα πολύ. Και εμείς. Είστε χήμαρος, έτσι μας δώσατε πάρα πολλές πληροφορίες με όλη σας αυτή την υπέροχη ενέργεια. Να περνάτε πάντα τόσο καλά. Και εσείς να περνάτε τέλεια. Φιλιά σε όλους στην Κύπρο, ελευθεριά στην Κύπρο. Όποιος χρειαστεί οτιδήποτε, στείλτε μας μήνυμα και θα χαρούμε να βοηθήσουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας, γεια σας.